Τι λέει, μ' ακούς, το εκείνο ποιο να είδα. Και όπως και η φωνή του. Θα τον έλεγα, είμαι του... Δεν με θυμάσαι, τον έλεγα. Και έφυγα τελικά. Δεν έκατσα με τον λόγο, τόσο αυτός νερό κάνει μηχάνημα, λέει σούπα. Λέω ναι. Πρέπει να έκανε διαφήμιση εκεί, Ξάρφη. Γιατί είχε πανηγύρι, 3 μέρες και κάνανε διαφημίσεις πολύ. Έκοψε, τι κάνεις εσύ, πού, στη δουλειά, τίποτα, πού είσαι. Και εντόνισα και ένα παλικάρι, πώς το λένε, αυτός ο Πολύκαστο ήτανε, έχει διαφωνήσει μετά στο Υγίνιο. Και συνόρισα πάνω σε δομένη, δηλαδή τον Παντελή, λέω, είναι ξάδερφός μου, ο Λάδης, λέω, ναι. Θα σε γελάσω με το ψάχνω από εδώ κάτω είναι. Κάπου πρέπει να είναι από εδώ, από το Υγίνιο, δεν ξέρω. Και έλεγε για εκείνο τον τρελό του Κιλκής, τον διευθυντή σας, όχι τον βλάκα. Τον διευθυντή σας, ρε, που σε έκανε μετάθεση, ποιόνα, δεν φωνάζω. Γιατί έστειλε άλλα 2 άτομα κατά εδώ, από κατά εκεί. Τους έστειλε κατά εδώ, ναι, έναν στην Κατερίνη και έναν εδώ στο Υγίνιο. Με 4 παιδιά ο ένας λέει. Ο ένας είναι 1-0 Ολυμπιακού και Ελλάδα. Μπάσκετ, τένις, απέναντι τα παπάκια, τα καραβάκια, ό,τι θέλεις έχει εδώ. Όλοι μαγειρεύουν. Αστυνομία μόνο λίγο. Πάει μπρέλα. Έλα δάσου και γιατί έχουν τα λεφτά τους, μην βρίσκεται. Έχουν βάλει